Γαλλική, έβυχη και την ακούμε συχνά. Ποια είναι? Κορσάζ. Κορσάζ λοιπόν όταν λέμε εννοούμε το πάνω μέρος του σώματός μας, τον κορμό. Σκεφτείτε μια κούκλα ραπτικής. Το πάνω μέρος της, από τη μέση και πάνω, από τον αφαλό και πάνω, είναι το κορσάζ. Δεν έχει χέρια, δεν έχει κεφάλι. Αυτό το σημείο, αυτό το πάνω κομμάτι λοιπόν της κούκλας της ραπτικής, λέγεται κορσάζ. Συχνά λέμε θέλω να βγάλω ένα βασικό κορσάζ ή θέλω να έχω πατρόν από ένα βασικό κορσάζ. Εννοούμε ότι θέλουμε μια κλασική μπλούζα, να έχουμε το πατρόν μιας κλασικής μπλούζας με την κλασική λαιμόκοψη, την κλασική μανικοκόλληση, το στρογγυλό μανίκι που μπαίνει στη μασχάλη και όχι τύπου νυχτερίδα, να εφαρμόζει στο σώμα μας κανονικά. Αυτό είναι ένα βασικό κορσάζ. Πάνω στο βασικό κορσάζ μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλές αλλαγές, αρκεί να έχουμε το βασικό. Να κάνουμε πολλά παιχνίδια, να ανοίξουμε τη λαιμόκοψη, να την κάνουμε πιο μεγάλο χαμόγελο, να την κάνουμε βε, να την κάνουμε ζιβάγκο. Μπορούμε να παίξουμε με το μανίκι, να κάνουμε το μανίκι του λίπα, να κάνουμε το μανίκι κοντό, να κάνουμε το μανίκι καμπάνα. Μπορούμε στο φάρδος της να την μεγαλώσουμε, να την κάνουμε χυτή, αέρινη, χαχόλικη, να την κάνουμε πολύ πολύ στενή. Όλες αυτές τις αλλαγές τις κάνουμε πάνω σε ένα βασικό κορσάζ. Μην φανταστείτε ότι ένα βασικό κορσάζ έχει κάτι ιδιαίτερο. Είναι μια πολύ απλή μπλούζα με μια λαιμόκοψη απλή, στην απλή γραμμή. Φανταστείτε τα κλασικά μπλουζάκια της Benetton. Φέρτε στο μυαλό σας αυτά που έχουν τη στάμπα εδώ. Είναι ένα βασικό κορσάζ. Αν έχετε ένα τέτοιο μπλουζάκι, αντιγράψτε τον με τον τρόπο που έχουμε δείξει σε προηγούμενο βίντεο για να βγάλετε το βασικό σας κορσάζ. Και εκεί πάνω αργότερα μπορείτε να κάνετε πάρα πολλές αλλαγές. Και στην αγορά όμως, στα έτοιμα πατρόν, τα μεμονωμένα ή και στο περιοδικό Μπούρντα, κατά καιρούς βγάζει τις πιο απλές μπλούζες που θεωρείται ένα απλό κορσάζ. Ένα απλό βασικό κορσάζ θα δείχνει κάπως έτσι. Και λέω κάπως γιατί η λαιμόκοψή του θα είναι λίγο πιο κλειστή. Αλλά είναι έτσι. Βλέπετε απλή μανικοκόλληση, η μεσούλα, δεν έχει τίποτα ιδιαίτερο. Είναι ένα απλό κορσάζ. Είναι χρήσιμο στη συλλογή μας να έχουμε ένα βασικό κορσάζ γιατί μπορούμε να το προσαρμόσουμε στις ανάγκες μας ανά περίπτωση. Όπως είπαμε, το καλοκαίρι να χαμηλώσουμε τη λαιμόκοψή του, να αφαιρέσουμε τελείως το μανίκι και να το κάνουμε ένα ραντάκι και το χειμώνα αντίστροφα να σηκώσουμε τη λαιμόκοψη όσο θέλουμε ή να προσθέσουμε και ένα κομμάτι να το κάνουμε ζιβάγκο, να βάλουμε μανίκι καμπάνα, να βάλουμε μανίκι 3/4. Γενικώς ένα βασικό κορσάζ χρειάζεται να υπάρχει στη συλλογή των πατρών μας. Είναι πολύ εξυπηρετικό. Για να το κάνουμε όμως αυτό και να το προσαρμόζουμε όπως χρειαζόμαστε, είναι καλό να έχουμε λίγο εξοικειωθεί με τη ραπτομηχανή και με τη ραπτική. Λίγο, όχι πολύ. Μπορείτε να ξεκινήσετε με πρώτο project την αντιγραφή δικού σας ρούχου, το προηγούμενο βιντεάκι που κάναμε, έχω δείξει πώς, και κατόπιν να ασχοληθείτε λίγο με το βασικό κορσάζ. Με ένα βασικό κορσάζ μπορούμε να κάνουμε θαύματα, για να μην πω παπάδες. Μπορούμε ακόμη να προσθέσουμε και φούστα σε αυτό, ένα κομμάτι υφασμά όσο είναι η περιφέρεια των γλουτών μας, ένα τετράγωνο κομμάτι και να το ράψουμε στο βασικό κορσάζ και να δημιουργήσουμε ένα φόρεμα. Μπορούμε να κάνουμε 1002 πράγματα, φαντασία να έχετε, λίγο να πιάνει το χέρι σας, να έχετε εξοικειωθεί όπως είπαμε με τα γαζιά και πραγματικά θα μεγαλουργήσουμε. Αυτό ήταν το μικρό βιντεάκι μας για σήμερα, είναι το τελευταίο βιντεάκι της σειράς «Τι σημαίνει». Θα ακολουθήσουν και άλλα πολλά. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και θα τα πούμε ξανά σύντομα. Καλή επιτυχία!